σειρά. Άλλωστε το θεωρώ και γουσουζιά. Ας πούμε το δεύτερο κάτι δεν πάει καλά. Τέλος πάντων, μια ψυχή που είναι να βγει, ας βγει. Αγιά μου! Πόπο! Και εδώ θα βρίσουμε τα κοκαλάκια μας. Έχω μια ιδέα, μόνοι. Να σπάσουμε τα τζάμια. Με τι γλυκιά μου? Με τα χέρια μας, ξέρω το βάρατε. Τώρα κάτι να σπάσουμε. Τα χέρια. Αχ, Παναγία μου, πώς την έχετε δει, θέλετε να μου σπάσετε το αυτοκίνητο? Εσύ πώς την έχεις δει, που μας κλείδωσες εδώ μέσα να πάθουμε ασφυξία? Εσείς μου είπατε θέλετε να μείνετε μόνοι. Να μείνουμε μόνοι σου είπαμε. Όχι να μας αφήσεις τον τόπο. Δώσε μου τα κλειδιά. Τι να τα κάνεις? Δώσε μου τα κλειδιά σου λέω. Έχεις την πόρτα πίσω. Α, εντάξει, έλα. Παναγία μου. Θέλω να με πληρώσετε. Αμπά, γιατί σου έχουμε υποχρέωση? Εμείς σε φωνάξαμε. Όχι, Δεσποινής Ναταλία. Ωραία. Να τα πάρεις από εκείνη τότε που έχει λεφτά και είναι και κουμπάρα. Άντε, γεια. Μπράβο, αγορίνα μου. Ξεκινάμε, φύγαμε. Τα μάξι μου. Ότι σ' είπα σαν δόξα πρέπει, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Τι είναι, κοριτσάκι μου, γιατί με κοιτάς έτσι? Έλα, χαλάρωσε και απόλαυσε τη στιγμή. Δεν σε παντρέψανε και με το ζόρι. Εσύ τον επέλεξες, εσύ τον ερωτεύτηκες, εσύ του έκανες τη ζωή μαύρη όλο αυτόν τον καιρό. Τι θέλεις τώρα? Θέλω να φύγω, Χαρά, είναι λάθος όλο αυτό. Τώρα δεν μπορείς να πας πουθενά. Ηρέμησε. Σε 5 λεπτά τελειώνουμε. Η δε γυνή να φοβείται τον άντρα. Ησυχία! Ησυχία είπα! Σεβαστείτε την ιερότητα του χώρου, γιατί αλλιώς θα διακόψω το γάμο. Θα το διακόψω εγώ. Τι είπες, τέκνον μου? Λόλα, αισθάνεσαι καλά, συμβαίνει κάτι? Φώτη, συγγνώμη, δεν μπορώ. Σε παρακαλώ, μην μου το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Λυπάμαι. Λόλα! Ρε μωρό μου, πώς μπήκαμε έτσι μέσα, δεν θα με σηκώσει τα χέρια? Έλα ρε αγάπη μου, σε παρακαλώ, λυπήσουμε, είμαι ξεθεωμένος. Αγάπη, δεν κάνω βήμα, δεν με σηκώσει τα χέρια. Έλα, πάμε. Έλα, εύκολα, έλα. Έτσι, Τι έφαγες ρε αγάπη μου, πάχινες? ρε, άστα σαχλάρα και πήγαινε μες στον καναπέ, ρίξε με και κάνουμε τρελό έρωτα. Δεν θα είσαι με τα καλά σου. Την άλλη εβδομάδα πάλι. Αγάπη μου, αυτός ο καναπές. Όχι, δεν μ' αρέσει καθόλου. Νομίζω ότι αν να μείνουμε σπίτι σου πρέπει να αλλάξουμε διακόσμηση, Το σπίτι πρέπει να αποκτήσει κάτι από το στοιχείο. Άστο το στοιχείο σου στην άκρη, γιατί σου έχω σοβαρότερη δουλειά από τη διακόσμηση του σπιτιού. Τι δουλειά? Να αποδείξουμε ότι η Λόλα είναι ο Λάλος. Αχ, μου φαίνεται ότι πρέπει να σε ξαναγυρίσω στο Δαφνί. Και τι θα κάνεις χωρίς εμένα? Δεν με νοιάζει. Τώρα που έγινα κυρία έξαρχο δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το μόνο που χρειάζομαι από σένα είναι να εκπληρώνεις τα συζυγικά σου καθήκοντα. Σεξ και χρήμα. Αν αυτό μπορείς να το κάνεις από το τρελοκομείο, δεν έχω καμία αντίρρηση. Πάω να δω την κρεβατοκάμαρα, τι αλλαγές χρειάζεται. Σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό. Θα πάθεις τίποτα.